Έχουμε την χαρά να έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή τον κύριο Γιάννη Σπηλάνη. Ο κύριος Σπηλάνης είναι καθηγητής, ομότιμος καθηγητής στο Τμήμα Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Βεβαίως είναι διευθυντής του Εργαστηρίου Τοπικής και Νησιωτικής Ανάπτυξης και είναι διευθυντής του Παρατηρητηρίου Βιώσιμης Ανάπτυξης Αιγαίου, αλλά και παράλληλα εμπειρογνώμονας του Παγκόσμιου Οργανισμού Τουρισμού. Δηλαδή ένας άνθρωπος ειδήμων για αυτά τα ζητήματα. Πάμε λοιπόν να καταλάβουμε τι σημαίνει υπερτουρισμός, αν αφορά τη χώρα μας και αν αφορά και τα νησιά μας. Καλημέρα κύριε Σπηλάνη. Καλημέρα κύριε Ιωάννου. Καλημέρα στους ακροατές και στις ακροατριές σας. Ναι, το θέμα αυτό έχει ανοίξει εδώ και πολλά χρόνια, του υπερτουρισμού. Ήδη το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έχει βγάλει έκθεση από το 2018 που την είχε αναθέσει σε ειδικούς επιστήμονες ανά τον κόσμο, οι οποίοι διαπίστωσαν ότι σε πολλές χώρες υπάρχει αυτό το φαινόμενο και στην Ελλάδα εστιαζόταν κυρίως στο Ιόνιο και στο Νότιο Αιγαίο. Ναι. Δηλαδή στα νησιά, σε νησιά κυρίως, δεν αφορούσε την υπηρετική Ελλάδα. Άλλωστε ξέρουμε ότι τα νησιά συγκεντρώνουν το μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού τουρισμού. Ναι. Τα νησιά όμως, κύριε καθηγητά, όλα τα νησιά, γιατί αυτό είναι το ζήτημα. Δηλαδή εννοώ ότι μπαίνουμε σε μια διαδικασία συγκρίση μεταξύ της Ρόδου που είναι πολύ μεγάλο νησί και τα λοιπά και της Σαντορίνης, της Μυκόνου που είναι μικρότερα αλλά έχουν πολύ πιο έντονα προβλήματα. Αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Προφανώς όταν κάνουν από μακριά μια μελέτη, βλέπουν τα συνολικά νούμερα, δεν κάνουν ανάλυση νησί-νησί. Από εκεί και πέρα είναι μια πρώτη διαπίστωση. Δεν είναι διαπίστωση για να πάρει κανείς ειδικά μέτρα. Όταν αυτό το φαινόμενο όμως υπάρχει, αρχίζεις και το εξετάζεις. Και να πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καταρχάς, όπως το είπατε, υπερτουρισμός είναι, έχουμε όταν είτε οι κάτοικοι είτε οι επισκέπτες δυσανασχετούν με το φαινόμενο που υπάρχει. Οι μεν κάτοικοι διότι έχει επηρεαστεί αρνητικά η ποιότητα ζωής τους, δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν, δεν μπορούν να κοιμηθούν, δεν έχουν νερό πόσιμο στη βρύση τους, όλα αυτά τα σημεία τα οποία δεν βρίσκουν εύκολα σπίτι να μείνουν ή τα σπίτια έχουν ακριβήνει πάρα πολύ. Όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν δυσανασχέτιση στον κάτοικο και να θεωρηθεί ως υπερτουρισμός. Ναι. Μια τέτοια μορφή υπάρχει δηλαδή, εννοώ σε σχέση με τους δημοσίους υπαλλήλους, τους γιατρούς οι οποίοι αποφασίζουν κάποια στιγμή, τους έχετε μια μετάθεση για ένα πολύ μεγάλο νησί όπως π.χ. είναι η Ρόδος ή η Κος και το ενίκιο είναι περισσότερο από ότι είναι ο μισθός τους. Και βεβαίως η δυσκολία του να αντιμετωπίσουν κάποια στέγη. Αλλά αυτό είναι θέμα υπερτουρισμού ή είναι θέμα αντίληψης της πολιτείας να καταλάβει ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι θα πρέπει να έχουν μια άλλη προσέγγιση για να δύναται να υπηρετήσουν στα νησιά τα οποία έχουν και αντικειμενική δυσκολία. Κάνατε όλη την ανάλυση μαζί. Είναι ένα στοιχείο που δείχνει το θέμα της κατοικίας και προφανώς αν είναι μόνο για αυτούς που έρχονται έξω από το νησί για κάποιο χρονικό διάστημα, δεν θα το έβαζε κανείς στον υπερτουρισμό. Όταν όμως και ένας μόνιμος κάτοικος της Ρόδου που δεν έχει σπίτι, θα μου πείτε μα όλοι έχουν, δεν είναι έτσι. Όχι βέβαιως, δεν έχουν όλοι. Λοιπόν, θέλω να πω ότι δεν βρίσκει σπίτι γιατί το σπίτι ή τον διώχνουν από το σπίτι του γιατί το σπίτι αλλάζει χρήση, ή κάποιος που έχει μαγαζί μέσα στην πόλη και του λένε τώρα το νίκη από 250 ευρώ πάει 550 ευρώ. Σωστά. Γιατί η γειτονιά μας έχει τουριστική, εσύ σήκω και φύγε, δεν θα μπορεί να δουλέψει. Τότε αρχίζουμε να συζητάμε περί τουρισμού. Το άλλο θέμα, πολύ σωστά το είπατε, θα έπρεπε η πολιτεία να έχει ασχοληθεί με κάποιο τρόπο με την κοινωνική κατοικία όπως κάνουν όλες οι χώρες του κόσμου. Έτσι, ασχολούνται με την κοινωνική κατοικία να φροντίσουν να έχουν κάποια σπίτια για κάποιες χρήσεις διαφόρων λειτουργών ανάλογα με τις ιδιαιτερότητές τους. Εμείς έχουμε τα νησιά που θα έπρεπε με ανθρώπους που είτε έρχονται εποχιακά να δουλέψουν στο δημόσιο είτε έρχονται για 1, 2, 3 χρόνια που θα έπρεπε να τους φροντίσει. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα όμως, πιο εξειδικευμένο. Όμως όταν αυτό έχει γενικευτεί είναι ένα στοιχείο υπερτουρισμού. Ναι. Άρα έχουμε κάποιες ενταγμένες που αφορούν τον υπερτουρισμό, αν θέλετε μία έννοια η οποία ερμηνεύεται, και έχουμε κάποια άλλα στοιχεία σε ό,τι έχει να κάνει με τα νησιά μας που μιλάμε για την δυσκολία της εποχικότητας. Έτσι. Αυτό προσπαθώ να καταλάβω.
Κοιτάξτε, η εποχή, επειδή ακούγεται ότι υπερτουρισμό έχουμε ένα μήνα, αλλά τους επόμενους μήνες δεν έχουμε τουρισμό, η νησιά είναι άδεια. Αυτό δεν είναι επιχείρημα. Δηλαδή, εγώ θα σας πω, εσείς πάτε στο γιατρό και σας διαπιστώνει πίεση 22. Ναι. Αλλά τον υπόλοιπο καιρό έχετε 12 πίεση. Τι θα πείτε, ότι δεν πειράζει να πάει πίεση 24? Θα πεθάνετε. Δεν κάνουμε συμψηφισμό. Δεν μπορεί να κάνουμε συμψηφισμό της πίεσης ή του πυρετού. Όταν κάποιος έχει μια αρρώστια, πρέπει να φροντίσεις να αντιμετωπίσεις την αρρώστια. Και η αρρώστια του υπερτουρισμού δεν αντιμετωπίζεται με περισσότερες κλίνες. Γιατί αυτή η συζήτηση που γίνεται όλο αυτόν τον καιρό, ειδικά με τα τοπικά χωροταξικά που λέμε να αυξηθούν οι κλίνες, δεν υπάρχει πρόβλημα, όλο το μισό νησό, η Ρόδος είναι άδεια στο νότο, η Κος είναι άδεια στην άλλη πλευρά. Αυτό δεν έχει καμία λογική, διότι όταν έχετε υπερτουρισμό έστω ένα μήνα, πρέπει να αντιμετωπίσετε το φαινόμενο αυτό. Με ποιο τρόπο? Σίγουρα όχι φτιάχνοντας πιο πολλές κλίνες. Ναι. Αυτό είναι ένα θέμα. Φαντάζομαι ότι αυτό είναι το ερώτημα, έτσι. Δηλαδή, με ποιον τρόπο μπορεί να το αντιμετωπίσεις, και βεβαίως φαντάζομαι, κύριε καθηγητά, ότι έχουμε υποχρέωση να αφήσουμε και χώρο, ακόμη σε ό,τι έχει να κάνει και με τη δόμηση, την ανάπτυξη και για τις επόμενες γενιές. Να αποφασίσουν και εκείνες τι θα κάνουν, όχι να τα βρουν όλα τσιμέντο και μπετόν παντού. Ας πάμε σε αυτό που έρχεται πλέον και πλησιάζει στη φέρουσα ικανότητα. Αλλά να κάνουμε και μία συμπλήρωση ό,τι αφορά τον υπερτουρισμό. Αφορά επίσης και τους επισκέπτες. Όταν οι επισκέπτες δεν βρίσκουν αυτό που θέλουν, έτσι, η εμπειρία τους δεν είναι καλή, προφανώς δεν θα έρθει αυτή η ποιότητα επισκεπτών, θα έρθει μία χαμηλότερη ποιότητα επισκεπτών. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο η ελληνική πλευρά δεν θέλει να το δει, παρόλο ότι η ημερήσια δαπάνη των τουριστών από το 2005 και μετά, την εποχή δηλαδή που αυξήθηκαν τα 5-στερα ξενοδοχεία, μειώνεται. Ειδικά δε φέτος, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, είχαμε απόλυτη μείωση των εσόδων, παρότι είχαμε αύξηση των επισκεπτών. Σημαίνει ότι οι επισκέπτες για μια σειρά από λόγους, καταρχάς οι καλοί επισκέπτες μας εγκαταλείπουν και έρχονται επισκέπτες με λιγότερο προϋπολογισμό, το οποίο εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να διαχειριστούμε τα βάρη που φέρνει αυτός, δηλαδή το κυκλοφοριακό, το νερό, τα απόβλητα με λιγότερα έσοδα. Άρα πρέπει κανείς να δει γιατί χρειάζομαι πιο πολλές κλίνες. Τι θα μου αποφέρει σαν κοινωνία, σαν τόπο, σαν νησί οι πιο πολλές κλίνες. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα που πρέπει να συζητηθεί. Αυτό είναι το ένα θέμα. Πήγαμε στο άλλο που αφορά τη φέρουσα ικανότητα. Είπατε να αφήσουμε κάτι και στις επόμενες γενιές. Ακριβώς και η βιώσιμη ανάπτυξη και η φέρουσα ικανότητα αυτό ακριβώς συζητάνε. Δεν μπορούμε να καταναλώσουμε όλους τους πόρους σαν να είναι δικοί μας. Εσείς είπατε τη γη. Εγώ θα πω ένα άλλο σημαντικό που είναι το νερό, διότι στα θέματα του νερού έχουμε βρει την λύση, θα κάνουμε μια φαλάτωση. Ναι, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί η κλιματική κρίση είναι πλέον εδώ. Να σας δώσω έτσι μια εικόνα. Προημερών είχαμε το συνέδριο της ΚΕΔΕ που έγινε εδώ στη Ρόδο. Νομίζω ότι το σύνολο των υπουργών της κυβέρνησης αλλά και των ερετών είχαν να κάνει με την κλιματική κρίση, με τη λειψεδρία, με την ερημοποίηση, με τις αφαλατώσεις, όλο αυτό το θέμα, και εσείς είστε και το αντικείμενό σας το ακαδημαϊκό, οπότε να μείνουμε λίγο σε αυτό. Λοιπόν, καταρχάς υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία είναι παγκόσμια και πρέπει να τα δούμε ως τέτοια και δεν είναι τι θα διαχειριστεί απλώς η Ρόδος, για να το πάω εκεί. Χρειάζεται να δούμε διαφορετικά, δηλαδή πρέπει να δούμε πώς διαχειριζόμαστε το νερό. Είναι μία από τις καλύτερες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, είναι η οδηγία για το νερό, έτσι, που η οποία λέει πώς το διαχειριζόμαστε. Λέει επίσης ότι πρέπει να αφήσουμε ένα τμήμα του νερού για τη φύση. Αυτό το ξεχνάμε παντελώς. Εμείς τι κάνουμε? Λέμε πρώτα θα κάνουμε γεωτρήσεις. Ξεκινήσαμε από τα 50 μέτρα, πήγαμε στα 80, στα 100, στα 150, στα 200. Τι σημαίνει αυτό? Ο υδροφόρος ορίζοντας έχει πάει πάρα πολύ χαμηλά. Το δέντρο που έχετε δίπλα σας, από πού θα πάρει νερό? Από πού θα αντλήσει για να επιβιώσει και να μην ξεραθεί? Μετά αναρωτιόμαστε γιατί η φύση είναι τόσο ξερή και παίρνει φωτιά και γίνεται μπορλότο κατευθείαν. Μα δεν έχει καμία υγρασία πια η φύση, διότι έχουμε απορροφήσει το νερό, γιατί νομίζουμε ότι είμαστε μόνο εμείς πάνω στη γη, δεν υπάρχουν άλλοι. Έτσι, αυτά έχουν καταρριφθεί επιστημονικά εδώ και 30 χρόνια τουλάχιστον, για να μην πω παραπάνω.
Λοιπόν, και λέμε θα κάνουμε αφαλάτωση. Μα με την αφαλάτωση θα ποτίσω τη φύση, θα βγω έξω να ποτίσω τη φύση. Η αφαλάτωση είναι για συγκεκριμένο σκοπό, είναι μόνο πόσιμο νερό. Είναι πολύ ακριβό νερό για να το κάνεις οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, δεν είναι, και δεν μιλάω για τη γεωργία και δεν μιλάω τι πρέπει να κάνουμε στη γεωργία. Ναι, η οποία αντιμετωπίζει τεράστια προβλήματα. Δηλαδή, μιλάμε για εγκατάλειψη πλέον της γεωργίας και εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, βεβαίως. Μα ποιος να ασχοληθεί με τη γεωργία όταν το νερό δεν υπάρχει, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και βέβαια ακούς πράγματα τα οποία ακούστηκαν στην Μύκονο προχτές, δηλαδή δεν υπάρχει αγροτική υγεία εδώ, είναι για να τα χτίσουμε. Να τα χτίσουμε τι, μόνοι μας είμαστε. Μόνοι μας είμαστε και θα χτίσουμε όλο, δηλαδή θα κάνουμε τη Μύκονο απλώς μια μεγάλη πόλη. Έτσι, αυτή είναι η λογική. Έτσι, λοιπόν, δεν μπορούμε λοιπόν να συνεχίσουμε προς αυτή την κατεύθυνση και να το δούμε και συνολικότερα. Για ποιο λόγο χρειαζόμαστε να αυξήσουμε τις κλίνες? Έχουμε ανθρώπινο δυναμικό για να... Προφανώς όχι, έτσι. Εδώ τώρα πλέον νομίζω ότι πολυτιμότερη είναι μία λατζιέρα από ότι έναν καθηγητής πανεπιστημίου. Εδώ έχουμε φτάσει. Χωρίς λοιπόν, αυτό να αποτελεί καμία αιχμή για οποιοδήποτε επάγγελμα. Είναι αντιληπτό το τι λέω, έτσι. Πολύ σωστά το λέτε. Λοιπόν, επομένως, αυτό το οποίο ονομάζουν μεγέθυνση τουριστική, γιατί η τουριστική μεγέθυνση είναι, εξυπηρετεί ποιον? Δεν εξυπηρετεί ανθρώπινο δυναμικό ελληνικό, το οποίο επειδή το εκπαιδεύσαμε φεύγει. Θα θέλαμε να έχουμε ανεκπαίδευτο ανθρώπινο δυναμικό να μείνει για να κάνει αυτή τη δουλειά κάτω από τις συνθήκες που ξέρετε πάρα πολύ καλά στη Ρόδο ποιες είναι. Λοιπόν, άρα πρέπει να ξανασυζητήσουμε ποιο πρέπει να είναι το μέλλον του τουρισμού. Η κουβέντα γίνεται, και επειδή αναφερθήκατε και στην ιδιότητά μου ως εμπειρογνώμονα στον Παγκόσμιο Οργανισμό Τουρισμού, η κουβέντα γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο, υπάρχουν σκέψεις. Προφανώς σε ένα βαθμό επικρατούν οι απόψεις. Υπάρχει πολλής τουρισμός, υπάρχουν πολλοί που ταξιδεύουν, άρα να μεγαλώσουμε τους προορισμούς, αλλά αυτό είναι αδιέξοδο πια. Το βλέπουμε πάρα πολύ καλά ότι είναι αδιέξοδο. Θα πρέπει σαν χώρα συνολικά και κάθε περιοχή ξεχωριστά να δει με ποιον τρόπο μπορεί να αξιοποιήσει περισσότερο τον τουρισμό. Και θα πω και κάτι ακόμη και να κλείσουμε και την καθηγητά. Για να κλείσουμε. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τουρισμού σε μια έκθεσή του το 2018 είπε: ο τουρισμός ξέρουμε ότι προκαλεί μεγέθυνση, αλλά δεν έχουμε καμία απόδειξη ότι προκαλεί ανάπτυξη. Αυτό το οποίο λέγεται κατά κόρον στην Ελλάδα, ατμομηχανή της ανάπτυξης κλπ, δεν έχει επιβεβαιωθεί πουθενά. Αυτό λοιπόν πρέπει να τα συζητήσει κανείς νυφάλια σε εθνικό επίπεδο και σε περιφερειακό και να κάνει τον κατάλληλο σχεδιασμό. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε κάποια στιγμή και τηλεοπτικά να μπορούμε να ανοίξουμε την συζήτηση. Να είστε καλά, κύριε καθηγητά, ευχαριστώ θερμά. Και εγώ να είστε καλά.